Ήταν να πάω μπάνιο, να κάνω μπάνιο. Πρωί-πρωί. Πάμε να κλέψουμε το σπίτι. Α, καλά. Ανοιχτό το έχει αφηρημένος. Πάμε να βρούμε το δωμάτιό του, γρήγορα. Ωραία, το βρήκα. Να το χρηματικρυφώτε, γρήγορα. Παιδιά, βγήκα από το μπάνιο, τώρα... Ναι. Να πάω κάτω σε... τι κάνεις εσύ εδώ? Εντάξει, έλα τώρα. Τολμείς και με κράτησες. Άμα με δώσεις στην αστυνομία θα σε σκοτώσω, ξέρω που μένεις. Απλά φύγε, μην με σκοτώσεις. Παιδιά, τι έγινε τώρα? Ωραία, τώρα ξέρω που είναι αυτή όλη η μαφία και θα πάω και θα τους σκοτώσω. Ένα λεπτό να πάρω ένα όπλο. Και θα δουν τι θα πάθουν. Ωραία. Και εγώ δεν καλά και θα πάω. Αχ, πάμε στο κλειστή για το... Ποια είναι αυτή, Εγώ είμαι καλή, δεν κάνω κάτι. Βοήθεια, πάμε στο κλειστή για το γρήγορα. Πού είναι, βοήθεια. Εγώ άσε με, δεν σε έκλεψα, εγώ άλλος έκλεψε. Θα ήθελες. Εγώ σε έκλεψα, όχι, βοήθεια. Άσε με. Έχω όπλο. Ήρθε η ώρα για την εκδίκησή μου. Ωραία, να φτιάξω το όπλο μου. Ένα λεπτό, να φτιάξω έτσι γρήγορα, να τους σκοτώσω. Εκτός κι αν μου δώσουν τα λεφτά μου πίσω. Βάλουμε και αυτό. Ωραία. Ωραία. Ξέρω και που μένουν. Εν τω μεταξύ είναι τόσο χαζό να έρθεις από το διπλανό σπίτι να έρθεις και να κλέψεις, ενώ ξέρω που είναι. Ωραία, πάμε. Να κάνουμε και λίγο ησυχία. Λοιπόν. Σίγουρα εδώ πέρα θα είναι. Σίγουρα εδώ πέρα. Πού είσαι? Ψηλά τα χέρια τώρα ψηλά τα χέρια. Έχω καλύτερο όπλο. Έχω καλύτερο όπλο, να ξέρεις. Δεν θα με πετύχεις ποτέ. Και έχω κι αλεξίσφαιρο. Εσύ δεν έχεις όμως, γι' αυτό ψηλά τα χέρια. Έχω αλεξίσφαιρο. Ψηλά τα χέρια. Και θα έρθεις μαζί μου. Μη με πιάσετε, παρακαλώ. Δεν θέλω. Να σε πιάσω. Ωραία. Τώρα έλα μαζί μου. Όχι, έλα εδώ. Τώρα, έλα εδώ. Σε στοχεύω. Έλα μαζί μου. Κάτσε να σου βάλω και λίγο χειροπέδες. Ωραία, να σου βάλω λίγες χειροπέδες. Ορίστε. Πάμε, προχώρα μαζί μου. Έτσι κι αλλιώς σε κρατάω με χειροπέδες. Τι με τραβάνε, Έλα, σου λέω. Δεν θα σε πάω στην αστυνομία, θα σε πάω εδώ. Εδώ είναι μικρό παιδάκι, δεν πρέπει να με Δεν είσαι μικρό παιδάκι, ξέρω τι κόλπασες. Όχι, είναι μικρό, δεν με βλέπεις, είναι μικρό. Δεν πειράζει. Είναι μικρό. Ναι. Έλα εδώ μαζί μου. Πάμε, πού πάμε? Πάμε μαζί μου. Τώρα μπορώ να το ξεφύγω. Έλα πίσω! Όχι! Εδώ. Έλα μαζί μου τότε. Έχω και κάμερα, έτσι. Οπότε θα το δω από την κάμερα. Μπες εδώ μέσα. Έλα. Πω, πρέπει να σου ανοίξω τον γκαράζ. Έτσι καλώς θα το άνοιγα. Κάτσε δίπλα. Ψηλά τα χέρια. Όχι. Όχι, πού πήγε? Όχι, να, σε βρήκα. Πού πήγε? Τι
Την έχασα. Όχι. Ω, τι κάτι εγώ. Πού είναι. Κάπου εδώ είναι. Θα δείξω από εδώ. Δεν βρίσκω καν που είναι. Α, στο βανάκι μάλλον. Θα ακολουθήσω το βανάκι. Θα ακολουθήσω το βανάκι για να δω άμα είναι εκεί. Θα το κάνουμε εδώ. Και ψηλά τα χέρια εσύ. Ψηλά τα χέρια εσύ, ψηλά τα χέρια. Εσύ ψηλά τα χέρια, μπράβο, ναι, εσύ. Μη μου βγάλεις όπλο, θα σε μπουνίσω. Α, δεν είσαι εσύ. Όχι ρε. Έπλεξα. Πού είναι. Γρήγορα κάπου πρέπει να κρυφτούμε. Α, ένα στενό. Ένας φακός. Πού να πάω, δεν βρίσκω πουθενά εδώ. Να σε βρήκα. Ψηλά τα χέρια. Ψηλά τα χέρια. Ψηλά τα χέρια. Γιατί με Κάτσε να σου βάλω χειροπέδες τώρα, αλλά πολύ καλά. Ωραία. Ωραία, τώρα θα σε πάρω. Θα σε πάρω για να μην μπορείς να φύγεις και θα σου βάλω και χειροπέδες. Είμαι καλό παιδάκι. Μόνο Δεν για τα είσαι. λεφτά το έκανα αυτό. Επειδή είμαι φτωχό, μένω μόνο. Ναι. Είναι αλήθεια, λέω. Η αστυνομία, μήπως θες να πάρεις καμιά βόλτα. Όχι, δεν θέλω. Δεν θέλω. Τότε σταμάτα να παραπονιέσαι και θα σε πάω εκεί πέρα στο κρυσίδι να εξομολογηθείς. Δεν θέλω. Κι όμως. Είμαι μικρό παιδί, δεν ακούς τη φωνή μου. Και εμένα δεν Ναι. είμαι κοντό. Και επειδή είσαι κοντό και είσαι αλλάξει τη φωνή σου με το Ναι, είμαι καλά. κι όμως δεν είσαι. Λοιπόν, ωραία, φτάνουμε στο χωριό. Για χωριό. Στο χωριό. Ωραία, τώρα φτάσαμε σχεδόν. Ποιο χωριό είναι αυτό? Και πώς δεν ξέρω πώς λέγεται. Είναι το χωριό μου. Έχω το φίλος. Πώς λέγεται? Θα δεις, μόλις φτάσαμε. Πώς λέγεται? Λέγεται, αυτό είναι. Λέγεται, πώς λέγεται. Bloody Mary. Όχι, Έτσι λέγεται, ναι. μη σε παρακαλώ, εδώ πέρα. Γιατί? Πεθάνει η γονείς μου. Ναι, στα αυτά τώρα. Πάμε μέσα και θα δούμε. Ωραία, κάτσε εδώ πέρα. Αλήθεια σου λέω. Κάτσε εκεί πέρα. Και πες μου. Πες μου. Γιατί τα κάνεις όλα αυτά. Έχουν πεθάνει οι γονείς μου. Και εγώ μένω Πού? μόνο. Έχουν πεθάνει σε αυτό το χωριό. Και εγώ πάντα έμενα μόνο. Και γι' αυτό κλέβω για να έχω φάει. Επειδή κανείς ποτέ δεν με είχε. Και πώς να σε πιστέψω. Να με πιστέψει, δεν ξέρω. Εγώ σου λέω αλήθεια. Θες να πάμε στην αστυνομία και να τη ρωτήσουμε? Όχι. Θέλω να με πας στον τάφο. Εντάξει, θα σε πάω. Ωραία, κάτσε να σε πάρω. Τι θα λένε? Εμένα στο επίθετο με λένε Πικούλη. Πικούλη με λένε. Ωραία, έλα. Και θα δεις πως θα λένε στον μπαμπά μου θα το λένε Κωνσταντίνο Πικούλη και τη μαμά μου Μαρία Πικούλη. Εντάξει. Να το δούμε. Να το δω τώρα. Γιατί αλλιώς δεν σε πιστεύω. Θέλω να σε πάρω πάλι. Η θεία μου, ο παππούς μου και η γιαγιά μου έχουν πεθάνει όλοι και η θεία μου και η άλλη είναι στο εξωτερικό και ποτέ δεν έμαθαν πως έχουν πεθάνει οι γονείς μου και δεν έρθουν να με δουν. Ωραία. Πάμε να φτάσουμε. Ωραία, πάμε να φτάσουμε. Ωραία, για να μου το αποδείξεις πάμε να δούμε. Λοιπόν, πρώτος τάφος, για να δω. Δεν λέει πουθενά στον πρώτο τάφο. Δεν είναι αυτός. Εδώ δεν λέει. Βλέπεις δεν ξέρω. Μαρία Πικούλη. Βλέπεις Μαρία Πικούλη. Εδώ. Κωνσταντίνος Πικούλη. Αφού δεν φαίνεται. Άτε το βλέπεις, Κωνσταντίνος Πικούλης λέει εδώ. Για να δω τα γράμματα. Να δεις. Όντως. Είδες, Κωνσταντίνος Πικούλης Ω, λέει. γιατί έχουν αυτό το τάφο έτσι.
Δεν είχαν οι γονείς μου πολλά λεφτά να πληρώσουν πριν πεθάνουν. Και το έχουν βάλει μόνο με χώμα από πάνω. Ναι. Τώρα Και σε ποτέ πίστεψα. δεν με υιοθετεί κανείς. Γι' αυτό Εντάξει, δεν να κλαίω, ότι εντάξει. δεν είχα λεφτά. Ωραία, κάτω τα έχει πει. Έλα, ας τα δουλειάσω κάτω. Το πώς δεν σου έχουμε πιάσει. Ωραία, τότε έχω μια ιδέα. Θα με υιοθετήσεις. Και αυτό. Αλλά Και πάρε τα λεφτά πάρε και σου αυτό. πίσω. Δεν θέλω, πάρε και αυτό. Ευχαριστώ. Αχ, βαρύ είναι καλέ. Είναι πολλά. Κάτσε στην οδηγός. Περίμενε. Εντάξει. Ωραία, περίμενε. Γι' αυτό έχεις ένα τέτοιο κάστρο. Ναι. Ωραία. Θα φτιάξουμε πρώτα απ' όλα Είναι το παλιό σπίτι. κάστρο. Το είχαν οι φτιάξουμε. γονείς μου. Πρώτα απ' όλα θα το φτιάξουμε, θα την προγνώσουμε όλοι και θα το φτιάξουμε. Να φτιάξουμε Ωραία. το σπίτι. Ναι. Ευχαριστώ. Είδες. Ευχαριστώ. Ωραία, και σου δώσα λεφτά, Ναι, μόλις. φαγητό έχεις μέσα, για να δω. Για να το έχεις και μέσα. Έχεις κοινούλα και μπανάνα, για να δούμε το ψυγείο σου. Έλα, άνοιξε το ψυγείο σου να δούμε, γιατί δεν είναι. Για να δούμε το ψυγείο σου. Ωραία, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα και αν σας άρεσε κάντε μια εγγραφή και ένα like και τα λέμε.